Δεύτερο μέρος εκπομπής Κρήτη σήμερα θα είδατε και το σποτ που προηγήθηκε για επιχειρήν ενότητα, τα πάντα για τους αγρότες σε αυτή την ενότητα, με τη για επιχειρήν να βρίσκεται στο πλευρό μας. Και βεβαίως ένα από τα θέματα που θα ανοίξουμε σήμερα έχει να κάνει με τις τιμές του ελαιολάδου. Για όλους εσάς τους ελαιοκαλλιεργητές, τα νέα αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή δεν είναι καθόλου καλά. Από ό,τι φαίνεται η τιμή του ελαιολάδου έχει καθοδική πτώση και μάλιστα από ό,τι λένε και οι ειδικοί του χώρου, και θα τα συζητήσουμε σε πολύ λίγο, η κατάσταση πάει από το κακό στο χειρότερο με τις τιμές. Λοιπόν, πάμε να καλησπερίσω τον Χριστόφορο τον Παπαδάκη, τον συνάδελφο δημοσιογράφο από την εφημερίδα Νέα Κρήτη. Χριστόφορε, καλώς ήρθες. Και έχουμε και τον κύριο Πρίαμο Ιερονιμάκη, πρόεδρο της ομάδας αμπελουργών και ελαιοκαλλιεργητών Κρήτης. Κύριε Ιερονιμάκη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, κύριε. Είχαμε καιρό να τα πούμε. Βεβαίως. Ωστόσο, επιστρέφουμε για να δώσουμε δυστυχώς μια δυσάρεστη εξέλιξη. Θέλω να δώσει το ρεπορτάζ ο Χριστόφορος. Πρέπει να ενημερώνεται όπως ο κόσμος. Έτσι. Γιατί αυτό. Είτε στα καλά είτε στα κακά. Αυτό που διαβάζουμε είναι ότι σε επίπεδο Κρήτης υπάρχει μια ενδεικτική τιμή, έτσι για να καταλάβει ο κόσμος, ότι αυτή τη στιγμή η τιμή του ελαιολάδου έρχεται στα 2 ευρώ και 20 λεπτά περίπου. Η κατώτερη τιμή. Ναι, η κατώτερη τιμή σύμφωνα με τον πίνακα τιμών του Συνδέσμου Ελαιοκομικών Δήμων Κρήτης, του ΣΕΔΙΚ, ο οποίος δημοσιεύει κάθε εβδομάδα έναν πίνακα με τις τιμές, τις ενδεικτικές τιμές φορέων, ιδιωτών και συνεταιριστών με τους οποίους συνεργάζεται. Μέσα λοιπόν από αυτούς τους φορείς βλέπουμε ότι υπάρχει μια τιμή, η κατώτερη τιμή, 2,20 ευρώ το κιλό, με την ανώτερη να μην ξεπερνάει το 2,70 ευρώ το κιλό, ενώ οι περισσότεροι από τους τυποποιητές και τους εμπόρους δηλώνουν ότι δεν αγοράζουν καν ελαιόλαδο. Την ίδια ώρα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δίνει στη δημοσιότητα στοιχεία που δείχνουν ότι οι μέσες τιμές παραγωγού στο έξτρα ελαιόλαδο της Κρήτης βρίσκονται σε συνεχή καθοδική πορεία, με τον μέσο όρο της τιμής να μην ξεπερνάει τα 2,7 λεπτά το κιλό, ενώ είναι μειωμένη κατά 3% σε σχέση με τις αντίστοιχες περσινές. Τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ισπανία η κατρακύλα δεν έχει τέλος. Όμως τον τελευταίο μήνα μείωση σύμφωνα με τα ίδια στοιχεία παρουσίασαν οι τιμές και στην Ιταλία. Αναλυτικότερα, καθυστερημένες παραμένουν τιμές στην Ισπανία στα 2,3 ευρώ το κιλό, μειωμένες κατά 3% σε σχέση με το προηγούμενο μήνα και κατά 16% σε σχέση με τις αντίστοιχες περσινές τιμές. Μείωση όμως παρουσίασαν τον τελευταίο μήνα οι τιμές και στην Ιταλία, που κυμαίνονται στα 5,1 ευρώ το κιλό, ποσοστό 4% σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα, μείον 4% δηλαδή, αν και εκεί έχουμε αύξηση σε ποσοστό 27% παρακαλώ, σε σχέση με τις αντίστοιχες περσινές τιμές. Δηλαδή, στην Ιταλία υπάρχει μια μείωση των τιμών που αποτελεί, ας πούμε, ένα έτσι πρωτόγνωρο γεγονός σε σχέση με τη διακύμανση των τιμών τα τελευταία χρόνια. Η Ιταλία είναι μόνη χώρα όπου βλέπουμε, όχι απλά βλέπουμε αύξηση τιμών, αλλά βλέπουμε μεγάλα ποσοστά αυξήσεων. Την ίδια ώρα υπάρχει πανολεθρία και στην Ελλάδα και στην Ισπανία. Εγώ αυτό εκεί ήθελα να καταλήξω, κύριε Ιερονιμάκη. Εδώ μιλούσαμε όλα τα χρόνια, σε καλές περιόδους και όχι και τόσο καλές, ας μου επιτραπεί, μιλούσαμε για τον κριτικό χρυσό, που είναι το λάδι. Τελικά τι συμβαίνει, γιατί, και από ό,τι γνωρίζω, και οι ποσότητες, η παρεγόμενη ποσότητα ελαιολάδου σε επίπεδο Κρήτης, σε επίπεδο χώρας, νομίζω είναι σε αρκετά αυξημένα επίπεδα. Γιατί συμβαίνει όλο αυτό, γιατί η καταβαράθρωση αυτή. Θα ξεκινήσω, κύριε Κουμαντάκη, να σας πω το ότι είναι πολλές παράπλευρες καταστάσεις οι οποίες οδηγήσαν σε αυτή την πορεία την οποία έχει το ελαιόλαδο. Θα ξεκινήσω από τον παραγωγό, που δεν έχει καμία στήριξη, θα το πάμε σκάλα-σκάλα. Τον παραγωγό λοιπόν, ο οποίος δεν έχει καμία στήριξη από την πλευρά της πολιτείας. Είδατε πέρσι με την τακοκτονία, που υποβαθμίζει το προϊόν. Και το υποβαθμισμένο προϊόν δεν μπορεί να μπει στην διάλωση και να πάει στο ράφι. Ξεκινώντας λοιπόν από εκεί το ότι δεν υπάρχει μια στρατηγική εθνική πολιτική, και το λέω αυτό γιατί. Διότι το 60%, φανταστείτε, το 60% της καλλιεργήσιμης γης στη χώρα μας είναι ελαιώνες. Φανταστείτε το 60%. Τη καλλιεργήσιμη γη. Θα σα πει όμω κάποιο, κύριε Ιερονιμάκη, ναι, υπήρχε στρατηγική τα προηγούμενα χρόνια. Όχι βέβαια. Ή είναι μια κατάσταση που διαιωνιζόταν. Δεν θα υπεκαλεστώ κάτι τέτοιο. Διαχρονικά, αν κάποιο υπουργό, που δεν είναι ώρα να ονοματίσουν ποιοι υπουργοί, παράδειγμα, για μικρέ περιόδου, και αυτό δεν είναι εθνική στρατηγική. Το κράτο πρέπει να έχει συνέχεια. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι σήμερα φεύγει η μια κυβέρνηση ή άλλη και το κράτο να αλλάζει, παράδειγμα, πολιτική. Η αγροτική πολιτική πρέπει να είναι ενιαία. Βεβαίως, το κράτος έχει συνέχεια. Έτσι. Δεν μπορεί, επειδή αλλάζουν κυβερνήσεις, το κράτος να αλλάζει πορεία
και στρατηγική πάνω σε ένα εθνικό προϊόν. Και αυτό το ονομάσαμε και εθνικό προϊόν. Χρειάζεται λοιπόν μια στρατηγική η οποία θα έχει εθνικό χαρακτήρα, γιατί αυτό, γιατί το εθνικό προϊόν δεν το ονομάζομαι έτσι. Από εκεί βγαίνουν όχι μόνο χρήματα, αλλά διαφημίζεται η χώρα μας προωθώντας ένα προϊόν τέτοιο, ιδιαίτερης διατροφικής αξίας, στις χώρες που πραγματικά αυτή τη στιγμή υπάρχει ενδιαφέρον, διότι στην Ευρώπη οι διατροφικές συνήθειες είναι να τρώμε ελαιόλαδο σε όλη την Ευρώπη. Και η κατανάλωση είναι μεγάλη. Άρα λοιπόν απευθύνεσαι πρώτα στις χώρες που έχουμε κατανάλωση μεγάλη. Φυσικά όχι σε χύμα. Το χύμα, ό,τι προϊόν και να είναι. Είτε είναι κρασί, είτε ελαιόλαδο, είτε σταφίδα, οτιδήποτε προϊόν, είναι φθηνό. Ακόμα την καλύτερη ποιότητα να έχει. Γιατί δεν αναγνωρίζεται από μια ετικέτα η οποία είναι πιστοποιημένη και να δείξει το τι αξία έχει το προϊόν αυτό, τι ακριβώς, σε ποια ονομασία προέλευση είναι, το POP παράδειγμα, τα πηγέ, και να διευκρινίσει τι ακριβώς είναι. Άρα λοιπόν την υπεραξία του προϊόντος την παίρνουμε μέσα από την εφιάλωση τη σωστή, από ένα πηγέ, από ένα POP. Αυτά. Αυτά οι Ευρωπαίοι που έχουν τις διατροφικές συνήθειες σε κάποια προϊόντα, όπως το ελαιόλαδο, πραγματικά έχει νόημα. Πού επενδύσαμε λοιπόν? Να σας φέρω ένα παράδειγμα, έτσι, επειδή έχει σημασία αυτό. Επενδύσαμε προς την Κίνα. Οι διατροφικές συνήθειες της Κίνας, που επενδύσαμε πάρα πολύ, αν θυμάστε, φέραμε εδώ πέρα πρωθυπουργούς, υπουργούς της Κίνας, οι οποίοι πηγαίνουν να ράβουν ελιές, δεν έχουν να κάνουν με το θέμα της. Είναι συνήθειές του το ελαιόλαδο. Όλος αυτός ο αγώνας ο οποίος γίνεται δεν έκανε το παραμικρό. Και οι εξαγωγές φαίνονται σαν εξαγωγές. Δεν είχε αποτέλεσμα τελικά. Η Ιαπωνία λίγο, όχι τα νούμερα. Τι φεύγουν. Μέσα από τους πίνακες, τους επίσημους. Ποιες χώρες δέχονται δηλαδή, επιθυμούν να δεχτούν περισσότερο το κριτικό ελαιόλαδο? Το κριτικό ελαιόλαδο στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη. Μόνο. Στον ίδιο το χώρο το δικό μας. Έχουμε ένα τουρισμό ο οποίος έρχεται εδώ πέρα. Πώς με τα όλη κρούζι τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή θα διαθέσει ένα προϊόν το οποίο έχει ναι μεν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, διατροφικά και αρωματικά, αλλά πώς θα το διαθέσει όταν λογικό είναι ότι υπάρχει μια διαφορά στην τιμή. Λογικό δεν είναι. Από το σπορέλαιο ή το καλαμποκέλαιο. Πώς θα το διαθέσει και πώς θα το βάλει ο άλλος μέσα ο ξενοδόχος ή όποιος έχει χώρο εστίασης, όταν αυτός θα διαλύσει οικονομικά, αν βάλει παράδειγμα όλα αυτά τα προϊόντα, είτε λέγεται ελαιόλαδο, είτε λέγεται τυρί, ντόπιο, είτε λέγεται κρέας, είτε λέγεται κρασί. Έτσι. Άρα λοιπόν τι χρειάζεται? Μια στρατηγική η οποία να λέει τι. Δίνω φορό ελαφρύνσης με κίνητρα, όχι ευχολόγια. Οι πολιτικές χαράζονται με κίνητρα. Στρατηγικός λοιπόν σχεδιασμός 1, 2, 3, 4, 5. Το κάνανε? Όχι βέβαια. Δεν το έκανε κανείς μέχρι τώρα. Δεν μπορείς να προωθήσεις ένα προϊόν χωρίς να βάλεις στόχους, να έχεις κίνητρα και από μια πλευρά και από την άλλη. Ο άλλος γιατί να το βάλει μέσα? Θα διαλύσει οικονομικά. Είπαμε προηγουμένως γιατί. Μάλιστα. Η Ευρώπη λοιπόν είναι μια μεγάλη αγορά. Πάω παρά έξω τώρα. Μια μεγάλη αγορά η οποία. Για το δένω με τον τόπιο τουρισμό. Διότι οι τουρίστες οι οποίες έρχονται εδώ πέρα, ο φτηνός τουρισμός αυτός που έρχεται εδώ πέρα, δεν πάβει να είναι, θα είναι πρεσβευτές των προϊόντων της ιδιαίτερης διατροφικής αξίας που έχουμε. Έτσι. Όταν πάνε στη χώρα τους. Αυτοί είναι οι διαφημιστές. Πάντως, Χριστόφορε, μιλάμε για ιστορικό χαμηλό όσον αφορά την τιμή του ελαιολάδου τη συγκεκριμένη περίπτωση. Δεν θυμάμαι τα τελευταία χρόνια να έχουμε τόσο χαμηλές τιμές στον παραγωγό. Νομίζω, ναι, ίσως πριν από 10 χρόνια ίσως να ξαναείχαμε ανάλογες, ας πούμε, πτώσεις των τιμών. Πάντως είναι μια πάρα πολύ κακή χρονιά. Την ίδια ώρα από άποψη παραγωγής υπάρχουν στοιχεία τα οποία αναφέρουν ότι οι πρώτες εκτιμήσεις τοποθετούν την παραγωγή ελαιολάδου minimum στους 280.000 τόνους και μπορεί να φτάσουν, λέει, σε επίπεδο Ελλάδας ακόμα και τους 300.000 τόνους μετά από μια περσινή καταστροφική χρονιά. Σύμφωνα με τα ίδια στοιχεία τα οποία δημοσιεύονται στην ηλεκτρονική σελίδα του Βασίλη του Ζαμπούνη, πολύ ενθαρρυντικά είναι τα πρώτα μηνύματα από την Πελοπόννησο, Λακωνία, Μεσσηνία, τη Δυτική Ελλάδα, Επτάνησα, παράλια Επίρου και Στερεάς Ελλάδας, την Κεντρική Ελλάδα όπως και τη Λέσβο. Αναφέρομαι σε εδώ πέρα το δημοσίευμα ότι αντιφατικές είναι οι απόψεις για την Κρήτη. Επίσης θετικές είναι οι προβλέψεις για ποικιλίες Χαλκιδικής, όπως είναι η Κονσερβολιά, αλλά και οι επιτραπέζες, για τις επιτραπέζες ελιές δηλαδή. Την ίδια ώρα, να πούμε και κάτι άλλο, όπως είπε ο κύριος Ιερονημάκης, είναι με την Κίνα, αυτό είχε γίνει κατά κόρον τα τελευταία χρόνια.
Μην ξεχνάμε ότι είχαν οργανωθεί ταξίδια από την περιφέρεια Κρήτη κτλ. Και είναι οξύμορο το σχήμα την ίδια ώρα η Κρήτη να καταναλώνει σε πρώτη προτίμηση σπορέλαια. Δηλαδή, κοιτάζουμε να στείλουμε είναι το. Είναι μια θλιβερή είδηση αυτό. Είναι απίστευτο. Δηλαδή, εμείς τρώμε σπορέλαια, αλλά πρέπει να οι Κινέζοι να τρώνε το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο της Κρήτης. Πείτε μου κάτι, κύριε Ιερονιμάκη, υπάρχει κάτι το ενθαρρυντικό, γιατί μας ακούνε αυτή τη στιγμή αγρότες από όλο το νησί και λένε: ωραία, έχουμε στα 2 ευρώ και 20 λεπτά το ελαιόλαδο. Τι θα γίνει από του χρόνου? Υπάρχουν κάποιοι παράγοντες, κάποιοι συντελεστές, οι οποίοι τελικά, εάν διαφοροποιηθούν, θα έχουν ένα καλύτερο αποτέλεσμα? Γιατί στο τέλος θα καταλήξουμε, κύριε Ιερονιμάκη, να λέμε τι τις καλλιεργούμε τελικά τις ελιές. Έτσι δεν είναι? Εάν σταματήσει η καλλιέργεια της ελιάς, η χώρα μας πραγματικά θα έχει την πιο ισχυρή οικονομική κρίση που θα είχε ποτέ. Και ο λόγος είναι ο εξής. Δεν είναι μόνο ο παραγωγός ο οποίος παράγει το ελαιόλαδο. Δεν είναι τα χρήματα τα οποία μπαίνουν από το προϊόν μέσα. Είναι τα εργατικά χέρια τα οποία δουλεύουν, μεταφορές, όλα αυτά. Και είναι ένα κύκλος εργασιών. Άρα λοιπόν θα υπάρξει τεράστια ανεργία, θα δημιουργούν προβλήματα και όλα αυτά. Και ειδικά για τη χώρα τη δική μας, που σας είπα προηγουμένως, τα νούμερα τα οποία υπάρχουν όσον αφορά το θέμα της καλλιέργειας αυτής. Η οποία είναι μια δυναμική καλλιέργεια που δεν καλλιεργείται μόνο από τον αγρότη. Το έχω τονίσει πολλές φορές, αξίζει να το ξαναπούμε, ότι η καλλιέργεια αυτή καλλιεργείται από όλα τα επαγγέλματα, είτε από γιατρό είτε από δικηγόρο, που δεν καλλιεργείται παράδειγμα το μπαμπάκι το καπνό. Η ελιά καλλιεργείται όμως. Άρα λοιπόν είναι ένα συν προϊόν. Άρα λοιπόν μπορεί να υπάρξει ανάκαμψη, πώς όμως? Μόνο με φυαλωμένο ελαιόλαδο. Σας πω ένα παράδειγμα, γιατί είναι, όπως είπα, πολλά τα στοιχεία τα οποία είναι αρνητικά το να δώσουν την υπεραξία αυτή που πρέπει, τη διαφήμιση, την πρόοδηση. Έχουμε παράδειγμα 300 εταιρείες, λέω εγώ ένα νούμερο τυχαίο. 300 εταιρείες στην Κρήτη. Πώς θα διαφημίσουμε άραγε το προϊόν το δικό μας στην Ευρώπη? Πώς θα το διαφημίσουμε? Ως τι? 300 εταιρείες. Ξεχωριστά πανάκριβες διαφημίσεις το να το προωθήσεις στην Ευρώπη. Να το προωθείς. Με ποια εταιρεία? Υπάρχει μια αντικέτα. Υπάρχει λοιπόν ένα κίνητρο από πλευράς εθνικής στρατηγικής να ενωθούν με ένα φορέα όλοι. Διότι δίνουν οι άνθρωποι αγώνα. Εγώ τους μεταποιητές, τυποποιητές, πραγματικά τους λέω ήρωες. Τυποποιούν ελαιόλαδο. Τους σοβαρούς μιλάω. Δεν μιλάω για αυτούς που κάνουν πατέντες. Για τους σοβαρούς. Είναι πάρα πολλοί στην Κρήτη εδώ πέρα. Αυτοί είναι ήρωες. Για φανταστείτε να φυαλώνει ένα μπουκάλι και να το αγοράζεις. Μπουκάλι, εντικέτα, όλα αυτά, και να προσπαθήσεις να το πουλήσεις, και αν το πουλήσεις, με τι αγώνα και πώς θα πάρεις τα χρήματά σου. Άρα λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι δεν δίνουν αγώνα. Υπάρχει μια εθνική στρατηγική λοιπόν να δημιουργηθεί ένας φορέας με μία εντικέτα, και η εντικέτα αυτή να είναι εθνικό σήμα, περιφερειακό σήμα. Νομίζετε της είναι Κρήτης. Ένα μέσο το οποίο θα οδηγήσει. Ένα σημαντικό ανάκαμψη, κομμάτι έτσι, αυτό, σας λέω ένα παράδειγμα. Ένα παράδειγμα από αυτό. Το άλλο κομμάτι. Η διαφημιστική καμπάνια πρέπει να γίνεται από το κράτος. Το κράτος είναι αυτό το οποίο βάζει βασίλειο. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Πόσες φορές έχουμε δει και είμαστε μάρτυρες όλοι μας, και αυτοί που μας ακούνε, έχουμε δει μέχρι στη Βουλή, παράδειγμα, και έχουν έρθει Γάλλοι πρωθυπουργοί για να διαφημίσουν τα απλικά συστήματά τους. Το θυμάστε? Αμέ. Ωραία. Πότε πήγε δικό μας υπουργός ή πρωθυπουργός για να πει ότι εμάς το εθνικό μας προϊόν είναι αυτό, και θέλουμε, παράδειγμα, εφόσον παίρνουμε τα απλικά συστήματα από τη Ρωσία ή από την Αμερική ή από όπου τα παίρνουμε. Εντάξει, φαντάζομαι για να γίνει συνεργασία με την Κίνα, φαντάζομαι ότι υπήρξαν διεργασίες, φαντάζομαι. Αλλά, όχι, αλλά είπατε ότι δεν έγινε. Δεν έγινε. Προσπαθούσαν, αυτό είναι ένα ατυχές γεγονός για μένα και ανόητο. Τρέψτε μου τη λέξη πλέον, ανόητο, για το λόγο ποιο. Εάν εσείς είχατε μια εταιρεία για σούσι, θα το προωθούσατε στη χώρα μας? Θα το πάρει ποιο? Το 0,0 κόμμα τόσο? Δεν θα διαλύσετε σαν εταιρεία. Θα ρισκάρατε τα χρήματά σας, κύριε Κουμαντάκη, για να εισάγετε σούσι στην Ελλάδα, όταν διατροφή στην Ελλάδα δεν είναι το σούσι? Πάντα παραστατικός ο κύριος Ιερονιμάκης. Λοιπόν, επειδή τελειώνει ο χρόνος, ξέρετε ότι ο χρόνος είναι αμήλικτος. Είναι υπολογιστικά τώρα, εγώ δεν κατεβαίνω πουθενά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτοί οι οποίοι κατεβαίνουν. Φαίνεστε πάντως να έχετε αυτό το σθένος, έτσι ώστε να αποδείξετε κάποια πράγματα από το χώρο του ελαιολάδου και να δώσετε λύσεις, να προτείνετε. Εκπροσωπείτε μεγάλο κόσμο. Και έχει δικαιωθεί και ως προς την εκτίμηση ότι δεν θα πάρουν τελικά η ελαιοπαραγωγή αποζημιώσεις από το πρόγραμμα ίσονος σημασίας. Ναι, να το πούμε και αυτό σαν τελευταία έτσι. Διότι είχε πει ο κύριος Ιερονιμάκης και σε μια αντιπαράθεση και με τον υπουργό, τον κύριο Αραχοβίτη, και στην εκπομπή στο Νότο TV που είχαμε κάνει μαζί, τέλος πάντων, που είχε βγει σε Skype ο κύριος Αραχοβίτης, υπήρχε μια αντιπαράθεση. Ο κύριος Αραχοβίτης λοιπόν έλεγε, καλοπροαίρετα πιστεύω, ο συγκεκριμένος υπουργός, ειλικρινά καλοπροαίρετα, ότι έχουμε υποβάλει φάκελο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όλα θα πάνε καλά, θα διεκδικήσουμε ενισχύσεις. Και έλεγε ο κύριος Ιερονιμάκης στον υπουργό ότι εφόσον δεν ξεχωρίσατε την Κρήτη, να υποβάλλετε ξεχωριστό φάκελο για την Κρήτη, όπου εδώ πραγματικά υπάρχει κλιματική αλλαγή και εδώ είναι μεγαλύτερες καταστροφές.
Μάλιστα. Και βάλατε όλη την Ελλάδα, δεν θα περάσει. Μέχρι σήμερα δικαιώνεται ο κύριος Ερμηνεύτης. Δεν έχει περάσει. Μάλιστα. Έδωσε το στίγμα, γι' αυτό δεν σας δίνω το λόγο. Έχω μια κουβέντα μόνο. Ο παραγωνισμός που υπήρξε το τελευταίο διάστημα από το Υπουργείο Γεωργίας δεν είχε προηγούμενο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτό που είπα. Ο φάκελος πετάξει τελικά. Είχαν καλύτερα να πεταχτεί ο φάκελος παρά να βάλουν την Κρήτη που είχε τα ντοκουμέντα και να επιδοτηθούν ή να προστατευτούν οι Κρήτες καλλιεργητές. Αυτό δυστυχώς έγινε. Μάλιστα. Εν τω μεταξύ, η σταφυλοπαραγωγή στην Κορινθία πήραν 2,2 εκατομμύρια ευρώ από τα De Minimis, δηλαδή από το πρόγραμμα ίσονος σημασίας. Ανακοινώθηκε αυτό. Ενώ την ίδια ώρα ο ΕΛΓΑΠ θα έδινε το 30%, τελικά έβαλε, αλλά έβαλε μόνο το 20%. Το 10%, όπως αναφέρουν οι πληροφορίες, θα μπει στα βιβλιάρια των παραγωγών ποτέ, την επόμενη εβδομάδα. Το πρόβλημα είναι το εξής. Εγώ θέλω να αρχίσουμε αυτό. Δηλαδή, αν μου επιτρέπετε, παρακαλώ, να παρακαλώ. Για να δώσει το στίγμα. Δεν ήθελα πραγματικά να επεκταθώ σε το κομμάτι που πώς με τις επιδοτήσεις, τι παίρνουμε και ενισχύσεις και όλα αυτά. Να φύγαμε αυτό το κομμάτι. Δεν είμαστε διακονιάρδες. Μπορούν να στηρίξουν το προϊόν. Τη σταφίδα, το σταφίδι, το ελαιόλαδο. Τα προϊόντα. Και τα άλλα ας έρθουν με τη σειρά τους. Για να μην μπαίνουμε στη λογική κάθε φορά να γινόμαστε ζήτουλες. Άρα λοιπόν, ζητάμε από όλους αυτούς που κατεβαίνουν τώρα και γυρίζουν τα χωριά μέσα από το αστικό κέντρο του Ηρακλείου και γυρίζουν και διαφημίζουν παράδειγμα την πραγμάτια στην πολιτική. Όλοι ανήκουμε σε κάποιο χώρο. Και εγώ ανήκω, δεν το κρύβω ποτέ. Εγώ ανήκω στη χώρα της Νέας Δημοκρατίας, δεν το κρύψα ποτέ. Όμως ξεχώρισα εκεί που είμαι και όταν πάω να ψηφίσω, ψηφώ εκεί που ψηφώ. Το ξεχωρίζω και το έχω αποδείξει. Λοιπόν, το κομμάτι λοιπόν, όλοι αυτοί οι οποίοι κατεβαίνουν τώρα θα έχουν συνέχεια είτε εκλεγούν είτε δεν εκλεγούν. Να τους δούμε να έχουν ενδιαφέρον και την άλλη μέρα. Να βοηθήσουμε να φύγουμε από το αδιέξοδο. Έτσι. Λοιπόν, κύριε Ερωνημάκη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Καταιγιστικός όπως κάθε φορά. Θέλουμε κουβέντες έξω από τα δόντια. Ούτως ή άλλως το έχουμε πει πολλές φορές. Χριστόφορε, να σε ευχαριστήσω πολύ και για τα αναλυτικά στοιχεία. Πάμε σε σύντομη διακοπή για διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.